Πατέρα, ως εκπρόσωπο της Ιεράς Μητρόπολης Νικοπόλεως και Πρεβέζης, που παρευρίσκεται εδώ μαζί μας απόψε, καθώς και τον Δήμαρχο της πόλης μας και τον Αντιδήμαρχο. Λοιπόν, φέτος θα ξεκινήσει σε λίγο τώρα η εκδήλωση οποία έχουμε ετοιμάσει. Πέρυσι το Μουσικό Σχολείο ξεφίλησε το βιβλίο της ελληνικής ιστορίας και σταμάτησε στο κεφάλαιο «Επανάσταση του 1821». Μέσα από αυτό το κεφάλαιο ανέπτυξε μία πτυχή των αγώνων των Ελλήνων, την πτυχή του φιλινισμού. Αυτό το έκανε στίχο, το έκανε τραγούδι και αυτό έφτασε μέχρι το Μέγαρο Μουσικής. Φέτος συνεχίζουμε να ξεφυλίζουμε το βιβλίο της ιστορίας και φτάνουμε 101 χρόνια μετά την Ελληνική Επανάσταση και φτάνουμε στη χρονολογία το 1922. Θα σας αφηγηθούμε λοιπόν τι πραγματοποιήθηκε εκείνη την περίοδο, αυτό που ονομάζουμε μικρασιατική καταστροφή, λίγο πριν, λίγο μετά. Και θα αποτελέσει μια αφήγηση, η οποία μέσα στην αφήγηση, εκτός από τα κείμενα, θα περιλαμβάνει και χορό και μουσική, που είναι και η κατεξοχήν ειδικότητα του Μουσικού Σχολείου. Πριν προχωρήσουμε όμως, θα ήθελα να δώσω το λόγο στους συντελεστές της παράστασης και θα απευθυνθούν και κάποιοι σύντομοι χαιρετισμοί. Καλή σας ακρόαση. Καλησπέρα σε όλους. Μια προσφώνηση υπάρχει εδώ σήμερα. Δεν ξεχνώ. Και το Μουσικό Σχολείο μας έχει αποδείξει με το μουσικό του σύνολο να μην ξεχνάμε. Να μην ξεχνάμε τα 200 χρόνια από την Επανάσταση, να μην ξεχνάμε λίγες μέρες πριν με τις εκδηλώσεις της γενοκτονίας των Ποντίων και να μην ξεχνάμε και τα 100 χρόνια από τη Μικρασιατική καταστροφή. Τέτοιες εκδηλώσεις είναι αποτύπωμα στο Δήμο μας και πραγματικά σήμερα είναι αρχή μέσα στο καλοκαίρι και ό,τι θα κάνουμε σχετικά με την Μικρασιατική καταστροφή. Τον Αύγουστο πάλι θα έχετε ενημερωθεί ότι θα γίνει άλλη μια τέτοια εκδήλωση. Θα γίνει εκδήλωση στον Αρχάγγελο, θα γίνει εκδήλωση στην πόλη της Πρέβεζας με την παρουσία υλικού μέσα από τις οικογένειες που είχαν φτάσει εδώ από τη Μικρά Ασία και δεν είναι λίγες, είναι πάρα πολλές. Παντοκράτορας είναι ένας οικισμός μόνο Μικρασιατών. Η Νικόπολη, ο Αρχάγγελος, Μικρασιάτες που ήρθαν εδώ στις δύσκολες εποχές που δεν τους υποδεχτήκαμε, η αλήθεια είναι, και πάρα πολύ καλά ως Έλληνες, γιατί για μας είναι όλη η πατρίδα και η Μικρά Ασία και η Ελλάδα, μία πατρίδα ήτανε, να τα λέμε και αυτά και να τα σκεφτόμαστε. Όμως σήμερα εδώ θέλω τα παιδιά πραγματικά να μας ταξιδέψουν μέσα από την μουσική, να δούμε τις παραδοσιακές φορεσιές από το Σύλλογο του Αγίου Θωμά και ένα μεγάλο ευχαριστώ και με το Σύλλογο Μικρασιατών και Ποντίων που πραγματικά θα γυρίσουμε πολλά χρόνια πίσω και αυτή η άσβεστη φλόγα της μνήμης να περάσει και στην νεότερη γενιά που είμαι σίγουρος και το Μουσικό Σχολείο συμβάλλει γιατί όλα τα παιδιά εδώ ξέρουν από τη μουσική παράδοση από τη Μικρά Ασία, οπότε να είμαστε σίγουροι ότι και τις γενοκτονίες και τέτοιες εκδηλώσεις κάθε χρόνο θα τιμούν το Δήμο μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή ακρόαση να έχουμε όλοι. Δεν θα τα πειράξω, θα ξεκύψω λίγο περισσότερο. Μεταφέρω τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας κύριου Χρυσοστόμου, ο οποίος θα ήθελε απόψε να βρίσκεται εδώ, αλλά κάποια έκτακτη υποχρέωση τον κράτησε μακριά μας. Μεταφέρω τις ευχές, την αγάπη προς το Μουσικό Σχολείο, στους καθηγητές, στα παιδιά και εύχεται κάθε επιτυχία στην εκδήλωση. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν και σας ευχαριστούμε από καρδιάς για την τιμητική για εμάς παρουσία σας στην απόψινή εκδήλωση. Θα παρακολουθήσουμε ένα αφιέρωμα στη Μικρασία.
καθώς φέτος συμπληρώνονται 100 χρόνια από τη μικρασιατική καταστροφή και τον ξεριζωμό των Ελλήνων της Μικράς Ασίας από τις πατρογονικές τους εστίες. Θα επιχειρήσουμε ένα ταξίδι με το νου και την καρδιά μας στη γη της Ιωνίας και της Αιωλίας, με σταθμούς τα ειρηνικά χρόνια πριν την καταστροφή, την καταστροφή της Μύρνης και την προσφυγιά. Οδηγή μας σε αυτό το ταξίδι είναι η λογοτεχνία, η ιστορία και οι μαρτυρίες των ίδιων των προσφύγων. Αποσπάσματα από τα ματωμένα χώματα της Διδού Σωτηρίου, την αιωλική γη του Ηλία Βενέζη, το Στου Χατζηφράγκου, 40χρονο μιας χαμένης πολιτείας του Κοσμά Πολίτη, τους μάρτυρες 100 χρόνια μετά του Νίκου Ασλανίδη, τη Σμύρνη, η μουσική ζωή 1900-1922 του Αριστομένη Καλυβιώτη, την εφημερίδα Εστία και μαρτυρίες από τις επαρχίες των δυτικών παραλίων της Μικρασίας, του Κέντρου Μικρασιατικών Σπουδών και το Μικρασιατικό και το έργο «Μικρασιατικός Ελληνισμός» από το Σύνταγμα των Νεοτούρκων στην Καταστροφή της Ίας Αναγνωστοπούλου. Αυτά λοιπόν αποτελούν τα κείμενα αναφοράς μας. Κυρίαρχο στοιχείο βέβαια η μουσική και τα τραγούδια της Σμύρνης και της ευρύτερης περιοχής, ερμηνευμένα από το μουσικό σύνολο του σχολείου μας, που φέτος εντρίφησε στο Σμυρναϊκό Τραγούδι. Συνοδοιπόρος μας σε αυτό το ταξίδι ο Σύλλογος Μικρασιατών και Ποντίων ομού Πρέβεζας, που ανταποκρίθηκε άμεσα και προθυμότατα στην πρότασή μας για συνεργασία και θα δούμε να συμμετέχει με το χορευτικό τμήμα του Αγίου Θωμά Πρέβεζας. Και επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να καλέσω την εκπρόσωπο του Συλλόγου, κυρία Βάσο Χόρτη, να μας πει δύο λόγια. Καλησπέρα σας. Ήταν μια ευχάριστη έκπληξη για το Σύλλογο Μικρασιατών και Ποντίων Πρέβεζας η πρόσκληση που δεχθήκαμε να συμμετάσχουμε στην εκδήλωση του Μουσικού Σχολείου με αφορμή τα 100 χρόνια από τη Μικρασιατική Καταστροφή. Ως απόγονοι των ξεριζωμένων από τη γη της Μικράς Ασίας δεν μπορέσαμε να μην δεχθούμε άλλωστε. Είμαστε λοιπόν εδώ με το χορευτικό τμήμα του Αγίου Θωμά, πλαισιώνοντας τις μουσικές των χαμένων πατρίδων μας, που θα ακουστούν από τους μαθητές και τις μαθήτριες του Μουσικού Σχολείου. Σας ευχαριστώ πολύ. Να συνεχίσουμε με τις ευχαριστίες. Ευχαριστούμε λοιπόν τους μαθητές και τις μαθήτριες, καθηγητές και καθηγήτριες που βοήθησαν κατά την προετοιμασία και την παρουσίαση της εκδήλωσης. Κυρία Γιαννουλάτου, και επιτρέψτε μου να αναφερθώ ιδιαίτερα και στον κύριο Μάνθο Κότση, ο οποίος έχει αποκτήσει και δεύτερη ειδικότητα, τις μεταφορές. Ευχαριστούμε επίσης ιδιαίτερα τον Αλέξη Μπάλα και τον Στέφανο Γκαζέλη, τους μαθητές μας, οι οποίοι είναι πανταχού παρόντες και μας λύνουν τα χέρια σε πολλές περιπτώσεις. Ευχαριστούμε επίσης τους υπαλλήλους του Δήμου Πρέβεζας που προετοίμασαν το χώρο για την απόψινή εκδήλωση και δούλεψαν πάρα πολύ σκληρά, είναι η αλήθεια. Και συνεχίζω με τους συντελεστές της παράστασης. Από τους καθηγητές και τις καθηγήτριες, οι υπεύθυνοι καθηγητές του Μουσικού Συνόλου, η κυρία Βάλια Σπαθάρα. Η κυρία Μυρτώ Φατούρου. Ο κύριος Δημήτρης Παπαδόπουλος. Η κυρία Έλλη Καλουτσάκη. Στην επιμέλεια κειμένων, με Ρόπη Ζέρβα, η ομιλούσα. Ευχαριστώ.
στην επιμέλεια του εμβόλυμου δρόμενου που θα παρακολουθήσετε στη συνέχεια, η κυρία Γκικοπούλου Αλεξάνδρα και η κυρία Ανδριάννα Θέμου. Και από τους μαθητές και τις μαθήτριές μας, στο σχεδιασμό της αφίσας και της πρόσκλησης, η Βασιλική Αλεξανδροπούλου και η Άννα Μουκάνου. Το έργο που απεικονίζεται στην αφίσα μας είναι δημιουργία της Άννας Μουκάνου, που έχει διακριθεί σε διαγωνισμό της Παιδικής Πινακοθήκης Ελλάδας για τα 100 χρόνια τη μικρασιατική καταστροφή. Επίσης, θα ακούσετε στα νταούλια τον Δημακόπουλο Χρήστο και τον Αλέξανδρο Κυρίτσι. Η πομπή προσφύγων, θα το δείτε στη συνέχεια, είναι η έκπληξή μας. Ο Απέργης Σταύρος, ο Βασιλάκος Φίλιππος, ο Δαρδαμάνης Χρυσοβαλάντης, η Ζώνιου Βασιλική, ο Καραμπέτσος Αλέξανδρος, η Μπέκα Θεοδώρα, η Ράπτη Μαρίνα, ο Χίτος Θανάσης, η Έλενα Γαζή, η Λιδία Μπέλου και ο Γιώργος Λαϊνάς. Και το μουσικό σύνολο. Βαραμπούτη Ραφαέλα, Καρανίκα Τζορτζίνα, Παπά Μαρία, Ποϊκλή Φέης και Πετάρι Αγάπη στα λαούτα. Ζήγου Χαϊτίδου Τέτα, Μπλάνη Αμαλία, Σόφη Ειρήνη και Τασούλα Στέφανο στα Κρουστά. Εξάρχου Λιδία, Λουκάς Κωνσταντίνος, Ντέντι Ελισάβετ, Χατζηαθανασίου Ειρήνη, τα βιολιά μας. Κατσάβαρου Μαριλένα, Κώστα Σταύρος και Παπαδοπούλου Μαριάννα στα ακορντεόν. Η Μπόκια Μαριλένα στα κουτάλια. Και οι φωνές μας, Δημακοπούλου Κατερίνα, Κώστα Αγγελική, Μπόκια Μαριλένα, Πάκου Εβίτα, Πάκος Λεωνίδας, Σκεπετάρι Αγάπη, Σόφη Ειρήνη και Σταύρα Κασάκης. Και επιτρέψτε μου σε αυτό το σημείο να κάνω μια ξεχωριστή αναφορά στους δύο τελειόφοιτους που συμμετέχουν. Σαντούσης Χρήστος στο κλαρίνο. Και Χίτος Βαγγέλης, η πρόεδρος, στο ούτι. Να τους ευχηθούμε καλή επιτυχία στις εξετάσεις τους και να καλέσουμε το Βαγγέλη Χίτο να πει δύο λόγια. Καλησπέρα και από μένα. Φτάσαμε αισίως το καλοκαίρι. Η τελευταία μου μαθητική συναυλία με αυτό το υπέροχο σχολείο. Αυτό που έχω να πω είναι ότι 5 χρόνια που πέρασα σε αυτό το σχολείο... 6 καλές. 5. Ήμουν τελευταία γυμνασία. 5 χρόνια που πέρασα σε αυτό το σχολείο ήταν από τα καλύτερα χρόνια, πιστεύω, μέχρι τώρα της ζωής μου. Γιατί έκανα κάτι που αγαπούσα πάρα πολύ, όπως είναι η μουσική. Πέρασα υπέροχα σε φεστιβάλ, εκδρομές, συναυλίες. Και μιας και είμαι εδώ, θα ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα τον κύριο Διευθυντή που με δέχτηκε τότε. Μετά τους μαθητές του σχολείου μου, που με όλους αυτούς πέρασα αυτά τα υπέροχα χρόνια. Και τέλος τους καθηγητές, έναν προς έναν, που με κάναν αυτό που είμαι αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ πολύ. Να σας υπενθυμίσω ότι ως το τέλος Μαΐου υποβάλλονται οι αιτήσεις για όσους και όσες μαθητές και μαθήτριες υποψήφιες θέλουν να φοιτήσουν στο μουσικό σχολείο. Ένα σχολείο που συνδυάζει την υψηλής ποιότητας μουσική και γενική παιδεία και μαθαίνει στους μαθητές την αξία της συνεργασίας μέσα από τα μουσικά σύνολα, όπως συμβαίνει με το σύνολο απόψε, και κυρίως δημιουργεί δυνατές αναμνήσεις που θα τους συνοδεύουν στην ενήλικη ζωή τους. Ώρα
Να ξεκινήσουμε. Εγώ παραδίδω τη σκυτάλη στην Αθηνά Ντάτσα Μαστρογιάννη και τη Χριστίνα Μπόκια, οικοδέσποινες, αφηγήτριες, και πάμε. Υπάρχει αυτό που λένε παράδεισος, το χωριό μας, ο Κυρκιντζές, ήταν ένα δείγμα του. Κοντά στο Θεό ζούσαμε, ψηλά, ανάμεσα σε κατάφυτα βουνά και ξαγναντεύαμε ολόκληρο τον Καρπερό κάποτε της Εφέσου, που ήτανε δικός μας, ήσαμε τη θάλασσα. Ώρες δρόμος, όλες οι κομπαχτσέδες και λιόδεντρα, καπνά, μπαμπάκια, στάρια, καλαμπόκια και σουσάμια. Γράφει Δίδος Σωτηρίου στο μυθιστόρημά της «Ματωμένα χώματα». Και συνεχίζει. Ο κάθε χωριανός ήταν οικοκύρης στη γη του. Είχε το δίπατο σπίτι του, είχε και τον εξοχικό κούλα του, με μποστάνια, καρυδιές, μυγδαλιές, μιλιές, αχλαδιές και κερασιές. Και δεν ξεχνούσε να φυτεύει και ανθόκηπους για το κέφι του. Τι του στήχιζε αν είχε εκείνα τα γάργαρα νερά και τα πηδιχταριάκια που κελάριζαν χειμώνα καλοκαίρι. Οι Έλληνες της Μικρασίας ήταν δουλευταράδες, αλλά δεν έχαναν και ευκαιρία για γλέντια. Από τον Οκτώβρη σαν με το Φλεβάρι είχαμε τα μαζέματα της ελιάς. Από το Φλεβάρι σαν με το Μάρτι τα ξεβοτανίσματα. Απρίλη με Ιούλη καταπιανόμασταν με τα καπνά. Ύστερα άρχιζε η σταφίδα, το σίκο. Θέλεις η θέρμη της Ανατολής, θέλεις η καρπερή γη, μας έσπρωχνε στο τραγούδι. Στο πανηγύρι της Αγιατριάδας, όλη τη μέρα και τη νύχτα λαλούσανε στις εξοχές τα βιολιά, τα ούτια, τα σάζια και τα τουμπελέκια. Κάτω από τα δέντρα στείνονται χωροί, καρσιλαμάδες, χασάπικοι και ζεμπέκικοι. Στο μυαλό
Πέφτω σαν